Καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο. Τι κάνετε? Πρωί Τετάρτης. Περίμενα να βγει λίγο ήλιος και να βγούμε για περπάτημα. Οι δρόμοι παγωμένοι είναι κάτω. Η αλήθεια είναι. Κάνουμε το περπάτημά μας. Πάμε στο σπίτι να μαγειρέψουμε. Τι θα μαγειρέψουμε? Έβγαλα φιλέτο κοτόπουλο και θα κάνουμε αυτό. Όπου οι δρόμοι κάτω είναι παγωμένοι. Τώρα θα γυρίσω την κάμερα να δείτε. Είναι παγωμένοι οι δρόμοι. Οι δρόμοι, τα αυτοκίνητα. Έχουμε -5 εδώ, η Κάδη. Έχω και το σκουπιδιάρικο μπροστά. Έχω επιστρέψει από τη βόλτα και έχω ξεκινήσει το μαγείρεμα εδώ σε χαμηλή φωτιά να γίνει και θα το κάνω. Είχαμε πάρει αυτά εδώ τις χιλόπιτες και θα το κάνω με χιλόπιτες. Έκανα και ένα καφεδάκι. Έπλυνα εδώ αυτό γιατί τέλειωσε το λάδι. Το πλύνα να είναι έτοιμο. Και πάνω πια το καφεδάκι. Έτοιμα οι χιλόπιτες. Και εδώ το φαΐ. Είμαστε μια χαρά. Τι κάνετε? Έχει φτάσει απόγευμα 7 η ώρα. Μόλις γύρισα με τον Μάιλο από τη βόλτα. Έχουμε ξεκινήσει πάλι το περπάτημα γιατί το είχαμε ξεχάσει. Εντάξει, έχει βέβαια μείον, αλλά είναι καλά. Μ' αρέσει. Ίδρωσα κιόλας, η αλήθεια να σας πω. Λοιπόν, τέλος πάντων, σας άφησα εκεί που είχα μαγειρέψει. Μετά όμως, έκανα και δεύτερο φαγητό. Δεν μπορώ, γελάω πραγματικά. Γιατί δεν ξέρω ρε κορίτσια, πείτε του περνάει κάποια άλλη αυτό το πράγμα. Έκανα τις χιλόπιτες με το κοτόπουλο, αλλά οι χιλόπιτες, επειδή ήταν ένα πακέτο, δεν θα έφτανε για όλους. Ας πούμε, εγώ δεν έφαγα χιλόπιτες, οπότε δεν θα έφτανε και για το Γιάννη για τη δουλειά. Και για το Γιάννη να φάει, ας πούμε, πρωτού φύγει για τη δουλειά. Και τα παιδιά, λοιπόν, οπότε τον τηγάνισα και 2 αυγά και πατατούλες έβαλα, οπότε 2 φαγητά. Μια κουζίνα γίνεται χάλια μέσα. Μετά ετοίμασα τα περάκια και τα λοιπά. Ήρθαν τα παιδιά, φάγαμε, τα έχω παρατήσει όλα μέσα τώρα. Ξάπλωσα μία ωρίτσα, σηκώθηκα γιατί περιμένει και ο Μάιλο, δηλαδή όταν πάει περίπου 5:30-6 ξεκινάει. Χουρ. Οπότε τα άφησα, είχα βάλει και ένα πλυντήριο, έχω εδώ και ένα στεγνοτήριο που πρέπει να το διπλώσω. Θα το κάνω αυτό σε λίγο, να το διπλώσω να φεύγει και αυτό. Έβαλα και μία σκούπα πάλι στο χολ και στην κουζίνα που γίνεται η λάτρα. Καλά, εντάξει, δεν σας το δείξα να σας δείχνω τη σκούπα. Τέλος πάντων, βασικά και εκείνη την ώρα μιλούσα και στο τηλέφωνο, γιατί πάντα κάθε μεσημέρι μιλάω με τα παιδιά. Δηλαδή ήμουνα, να με φανταστείτε, ήμουνα με τη σκούπα, έκανα 10 ώρες που λέει ο λόγος να σκουπίσω, με τη σκούπα, μιλούσα κλείσει με τον μικρό, γιατί τα δύο σχολάσαν την ίδια ώρα, μιλούσα κλείσει με το μικρό και ταυτόχρονα έβλεπα και το κινητό, μιλούσα στο Messenger και με τη μικρή, γιατί κάθονται, και εκείνη λίγο άργησε, γιατί κάθονται κάθε εβδομάδα ρε παιδί μου και ένα παιδί, 2 στην ουσία μαζί παρεούλα, όλη τη βδομάδα καθαρίζουν αυτές τις 5 μέρες την τάξη, δεν παίρνουν καθαρίστες εδώ πέρα. Ή και μπορεί να παίρνουν. Δεν ξέρω, πάντως τα παιδιά τα κάνουν. Καθαρίζουν κάτω τα χαρτάκια, τον πίνακα, το ένα, το άλλο, τέτοια πράγματα. Και οπότε αργούσα και μιλούσα και με εκεί. Δηλαδή να είχα 10 χέρια πάνω μου και τα 10 θα έκανα διάφορες δουλειές. Τέλος πάντων, μετά πήγα ξάπλωσα όπως σου είπα, σηκώθηκα και έκανα όλα αυτά. Τώρα ήρθαμε. Ένα μισάωράκι το πρωί περπατάω με τον Μάιλο και ένα μισάωράκι το βράδυ. Ας πούμε, ακόμα τα μάγουλά μου, όπως βλέπετε, ακόμα είναι κόκκινα.
Είναι κόκκινα τα μαγουλάκια και παγωμένα. Λοιπόν, τώρα θα πάω στην κουζίνα μέσα να βάλω το πλυντήριο, να βάλω τα πιάτα στο πλυντήριο και να έρθω και να τακτοποιήσω και τα ρούχα αυτά εδώ που έχω στη λεκάνη και να καθίσω. Έφτιαξα και το βιντεάκι που είδες εχθές, Τετάρτη. Το έφτιαξα και το βιντεάκι, πού το πας αυτό. Και μετά έφυγα με το μάιλο στα μάτια, λέω έχω δουλειά. Αυτά. Λοιπόν, κλείνω και θα τα πούμε σε ζάλισσα, το ξέρω, ναι. Κλείνω και θα τα πούμε. Χαιρετώ την παρεούλα! Πρωί, Πέμπτης, 9 η ώρα, με -7. Έτσι μωρέ, βγήκαμε να περπατήσουμε με το μάιλο. Τέλος πάντων, αλήθεια έχει -7. Βγήκαμε, είμαι έξω να περπατήσουμε με το μάιλο και μετά να μαζευτώ στο σπίτι σε κανένα μισάωρο δηλαδή και να ξεκινήσω το μαγείρεμα. Θα κάνω παστίτσιο. Χθες έκανα live Τετάρτη και μου δώσατε ιδέα. Ένα παστίτσιο να το έχω έτοιμο μέχρι τις 11, να κρυώσει και λίγο για να πάρει και ο Γιάννης μαζί του για να τον κρατήσει κάτι. Οπα. Αυτά όλα παγωμένα είναι κάτω. Και μετά έχω να κάνω και τις δουλειές. Έλα από εδώ. Έλα. Έρχομαι από εδώ τώρα, από κάτω είναι ο κεντρικός δρόμος. Εχθές πήγα από τον κεντρικό δρόμο τη νύχτα γιατί δεν με εντάξει φωτίζεται και εδώ, αλλά εντάξει είναι ερημιά, δεν θέλω να μπαίνω από εδώ όταν νυχτώνει για ευνόητους λόγους, καταλαβαίνετε. Αυτός έχει τρελαθεί. Θα φτάσει μέχρι και 3 σήμερα. Να, βλέπετε κάτω. Εδώ τα έχουν κόψει. Τα τέτοια. Τα δέντρα. Και από εκεί, από εδώ κόβεις και βγαίνεις ας πούμε πάνω στο σπίτι μου. Στην πάνω γειτονιά που λένε. Αυτά. Σας αφήνω. Τι ωραία, ναι, είχα ένα σπίτι εδώ, Ωραία θα ήτανε. Τέλος πάντων, νηστικός καρβέλια ονειρεύεται. Τα καημένα έχουν παγώσει. Κάτσε βρε. Που έχουν παγώσει. Κοιτάξτε. Σούπ έμεινε εδώ. Πάγωσε το δέντρο. Αυτό τι δέντρο είναι. Ποιος ξέρει. Ουάου, κάτω έχει τέτοια. Κοιτάξτε. Έλα Μαϊλό. Όλοι παγωμένα. Παγωμένα όλα. Και τι. Μου λέει ο Γιάννης, καλέ, ψοφόκριο το πρωί που σχόλασε και να έρθει να πάρει τα παιδιά να τα πάει, γιατί εκείνος τα πάει τα παιδιά. Μου λέει ψόφισα, γιατί αφήνει το φορτηγό από εδώ κάτω από το δρόμο και το αυτοκίνητο το έχει στο σπίτι. Μέχρι να περπατήσει όλο αυτόν τον δρόμο. Πάγωσε ο άνθρωπος. Μέχρι πότε, λέει, θα έχει αυτό το κρύο. Λέω όλη τη βδομάδα, Χριστιανέ μου, θα έχει αυτό το κρύο. Οπότε πήγε τα παιδιά να είναι ζεστά, να μην κρυώσουν και αυτά. Σήμερα έχουν και φροντιστήριο Πέμπτη. Αφήστε, θα κρυώσουν. Αλλά τους λέω καθίστε στο φροντιστήριο μέχρι 5 λεπτά πριν έρθει το λεωφορείο. Και βρήκαμε έτσι αυτή τη λύση. Γιατί πριν τις γιορτές
Ήτανε πάλι έτσι πάρα πολύ κρύο με μείον και επειδή αργούν, περιμένουν κάνα τέταρτο να έρθει το λεωφορείο, γιατί μετά τις 5 ανά μία ώρα έρχεται. Και είχαν παγώσει μαμά και περπατούσαν τα καημένα μέσα στον δρόμο να ζεσταθούνε. Κοίταξε, όταν περπατάς είναι καλά, ζεσταίνεις. Ας πούμε τώρα το σώμα μου με μένα έχει ζεσταθεί. Μόνο, φύγε από εκεί, μόνο τα χέρια μου είναι παγωμένα. Θα μου πεις γιατί δεν βάζεις γάντια. Είναι και αυτό, δεν βάζω. Άμα είσαι ξεροκέφαλος, αυτά παθαίνεις. Και από εδώ βγαίνεις, αλλά εμείς δεν θέλουμε να κόψουμε δρόμο. Να βγαίνει ο ήλιος και είναι καλύτερα με τον ήλιο. Αλλά δεν βολεύομαι εγώ να βγω. Θέλω να μαγειρέψω, πρέπει άλλες προτεραιότητες. Τώρα το απόγευμα πάλι θα ξανακάνουμε αυτό. Και είμαστε εντάξει. Και εγώ και ο μαΐλουκος μου. Αυτά, σας μιλάω 4 λεπτά. Πολυλόγησα πάλι. Λοιπόν, έχω επιστρέψει από τη βόλτα, παγώσαμε, αλλά εντάξει, τη βγάλαμε, ήρθαμε στο σπίτι. Έχω ξεκινήσει να κάνω, να βράζω τα μακαρόνια για το παστίτσιο και θα ετοιμάσω τώρα και το γκιμά, αλλά έχω δει και στο, πού το είδα, στο Facebook τέλος πάντων, έχω δει μία συνταγή με τυροπιτάκια, με ελαιόλαδο και χυμό πορτοκαλιού. Πάμε να σου δείξω τελικά, δεν ξέρω αν θα γίνουν καλά, πρώτη φορά θα τα κάνω κι εγώ. Για να δούμε τα υλικά. Λοιπόν, 200 γραμμάρια φυσικό χυμό πορτοκάλι φρέσκο, 200 ελαιόλαδο, όχι ηλιέλαιο, 2 κουταλιές της σούπας ούζο ή ρακί, περίπου 500 γραμμάρια αλεύρι, για όλες τις χρήσεις βάζω εγώ, θα βάλω και ένα μπέικιν, αλλιώς μία φαρίνα θα βάλετε, και λίγο και μισό κουταλάκι λέει αλάτι, για να δούμε τι θα βγει με πορτοκάλι, πρώτη φορά με πορτοκάλι, έχεις και το πορτοκάλι, πρώτη φορά βλέπω συνταγή. Ρίχνω και το μπέικιν, θα τα ανακατέψω και τα αφήνεις λέει στο ψυγείο λίγο ρε παιδί μου, κάνα 20 λεπτό, μισάωρο, τόσο. Τα αφήνεις στο ψυγείο και να δούμε τι θα γίνει. Λοιπόν, να πάρω το άλλο και μετά να βάλω το χεράκι. Λοιπόν, έχω βάλει κουφτό μακαρονάκι και εδώ είμαι στη διαδικασία της. Θα το κατεβάσω, έχω ετοιμάσει και το γάλα για την μπεσαμέλ. Η ζύμη για τα τυροπιτάκια έχει γίνει πάρα πολύ ωραία μαλακή, την έχω στο ψυγείο. Να τελειώσω εδώ με αυτά και μετά να ψήσω εκείνα και η ώρα είναι 10 και 4. Πιστεύω μέχρι τις 11 και 4 θα έχει γίνει αυτό. Να κρυώσει και λίγο. Έτοιμο και το παστίτσιο όπως βλέπετε, δεν με παίρνει καθόλου η ώρα, έχω αγκωθεί, είναι 10 και 25, ελπίζω να γίνει μέχρι τις 11 και 4. Έχω προθερμάνει και το φούρνο, και το φούρνο έτοιμο. Μια κουζίνα χάλια. Ήθελα να το κάνω σε αυτό εδώ το σκεύος. Έβαλα τα μακαρόνια και το αυγό, τα σπράδι και το λέρωσα. Οπότε θα μπει πλυντήριο. Ήταν μικρό το σκεύος και δεν χωρούσανε.
Επίσης, εγώ σε μία κατσαρόλα τα κάνω όλα, αλλά τώρα δεν μπορούσα να πλένω στο χέρι γιατί βιαζόμουν και έβγαλα και άλλη κατσαρόλα για την μπεσαμέλ, για να κάνω πιο γρήγορα. Τέλος πάντων, θα τα βάλω στο πλυντήριο μέσα να πληθούν και άλλοι. Το ζυμάρι είναι κάπως έτσι, είναι αρκετά μαλακό και εγώ είχα 4 λαβάσκυρι. Λαβαστηρί. Έχω αυτό εδώ που είναι γιαούρτι και με κρέμα γάλακτος μέσα. Θα βάλω μέσα και λίγο τυρί και θα τα κάνω να δω. Θα βγει ωραίο πιστεύω. Θα βάλω και λίγο πιπέρι μέσα γιατί λέει. Μπορείς να βάλεις και δυόσμο και ό,τι θες μπορείς να βάλεις μέσα όπως θες να τα γεμίσεις. Εγώ θα τα γεμίσω έτσι. Λοιπόν, η ζύμη είναι πάρα πολύ εύπλαστη. Πολύ μαλακή και κόβεται κιόλας. Σαν κάτι κουρού. Δείτε πώς τα κάνω. Τα κάνω έτσι. Και μετά τα κατρακυλάω έτσι. Να ενσωματωθεί. Γιατί δεν ξέρω, για να δούμε πώς θα βγουν. Είναι πολύ μαλακή η ζύμη. Βλέπετε. Πάρα πολύ μαλακή είναι η ζύμη. Αλλά και ότι και κολλάει στα χέρια. Να πεις ας πούμε ότι κολλάει. Αλλά αυτό το τυρί κρέμα έχει γίνει πολύ ωραίο. Τσακ τσακ, όπως θες εσύ την κάνεις. Τη ζύμη, την πλάθεις. Ελπίζω να μην ανοίξει και βγουν αυτά έξω. Αν και το γιαούρτι πίζει μέσα στο ψήσιμο. Να το, έτσι βγήκανε. Έτοιμο και στο παστίτσιο μου, έτοιμο και το παστιτσιάκι μου. Είναι 11:25 και είμαι ακριβώς στην ώρα να κρυώσει λίγο και να κόψω κομμάτι, πάω να ψήσω και αυτά. Μπορείς να βάλεις και αυγό, αλλά εγώ δεν βάζω αυγό πάνω στα τέτοια. Δεν βάζω αυγό, πάω να βάλω και τα πιάτα εδώ, να βάλω και ένα πλυντήριο πιάτων, γιατί μαζεύτηκαν. Έτοιμα και τα τυροπιτάκια, μόλις βγήκαν από το φούρνο τώρα ο Γιάννης στην πόρτα, λέω κάτσε περίμενε σου φέρω να σου δώσω 3-4 στο λουμινόχαρτο, 3 τον έβαλα. Εδώ το φαγητό όπως βλέπετε, στο μεταξύ έχει έρθει και ο γιος μου και έχει φάει και εκείνος, έχω βάλει και τον Γιάννη, έχει φάει και ο Γιάννης εδώ, οπότε έτοιμο και το παστίτσιο μας. Να το βάλω μέσα να είναι ζεστό για μετά που θα έρθουν 12 και 10. Τώρα ναι το ξέρω, λίγο να κρυώσουν αυτά, να δούμε πώς είναι και να κλείσουμε αυτό το βιντεάκι γιατί βγήκε και μεγαλούτσικο. Κοιτάζοντάς με αυτό το μούτρο και πήρα να φάω ένα τυροπιτάκι πραγματικά υπέροχα, ούτε το ούζο γεύεσαι, ούτε το πορτοκάλι, είναι τραγανότατα και αυτή τη γέμιση που έβαλα μέσα, το λαβάζ τυρί δίνει μια ιδιαίτερη γεύση, πάρα πολύ ωραία. Απλώς λίγο περισσότερο ψήσιμο θέλουν, γιατί τα είχα βγάλει μια δόση που δεν ήταν τόσο κοκκινή, τόσο ας πούμε ψημένα. Όχι, θέλει έτσι σε αυτό το ψήσιμο. Πραγματικά υπέροχα. Θα το ορμήξει. Είναι νόστιμο. Θα σας αφήσω λοιπόν κάπου εδώ με αυτό το μούτρο. Ευχαριστώ για την παρακολούθηση και θα τα πούμε στο επόμενο. Πολλά φιλάκια. 5 νόστιμα παιδιά, τραγανά νόστιμα να τα φτιάξετε. Αυτά, σας αφήνω. Πολλά.